πλέον τις ρίζες. Ήμασταν 5, γίναμε 4, ελπίζω να ξαναγίνουμε περισσότεροι. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί η δουλειά γίνεται πίσω και μάλλον εγώ έβγαλα το φίδι από την τρύπα σήμερα και χθες. Ακούγεται το όνομά μου, όπως και να είναι, με τιμά πάρα πολύ αυτό. Θα ήθελα να ευχαριστήσω την κυρία Στέφου, Γενική Γραμματέα του Υπουργείου Κοινωνικής Συνοχής και Οικογένειας, και να μας καλημερίσει και μετά θα ξεκινήσουμε. Ευχαριστώ. Καλημέρα και από μένα. Θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά για την πρόσκληση και για να απευθύνω το χαιρετισμό σήμερα εδώ, στο πλαίσιο του συνεδρίου. Ναι, μπορώ να το φτιάξω, ναι. Η φωνή των ενηλικών υιοθετημένων μετρά, εκπροσωπώντας το Υπουργείο Κοινωνικής Συνοχής και Οικογένειας και τη νέα Γενική Γραμματεία Δημογραφικής και Στεγαστικής Πολιτικής, και ταυτόχρονα να μεταφέρω το χαιρετισμό, το ζωηρό και το έμπρακτο ενδιαφέρον της Υπουργού, της κυρίας Ζαχαράκη, για το θέμα. Δυστυχώς δεν μπορούσε να είναι σήμερα μαζί σας. Κανονικά εκείνη θα ήταν εδώ. Απλώς έπρεπε να βρίσκεται στη Θεσσαλία. Η κατάσταση είναι, όπως γνωρίζετε, αρκετά δύσκολη και απαιτητική. Και έτσι βρίσκεται συνεχώς εκεί. Συνεχώς τα περισσότερα Σαββατοκύριακα, δηλαδή το τελευταίο διάστημα, μέχρι κάπως να ρυθμίσουμε την κατάσταση. Θέλω όμως να συγχαρώ την εθελοντική μη κερδοσκοπική οργάνωση Κέντρο Ερευνών Ρίζες, το Κέντρο Έρευνας Κοινωνικών και Ανθρωπιστικών Κρίσεων του Πανεπιστημίου Δυτικής Αττικής και το Ευρωπαϊκό Δίκτυο Eurochild για τη συνδιοργάνωση αυτής της εξαιρετικής διημερίδας με κεντρική θεματική, η οποία θίγει ένα ευαίσθητο ζήτημα ιδιαίτερης κοινωνικής σημασίας. Το νεοσύστατο Υπουργείο Κοινωνικής Συνοχής και Οικογένειας έχει στον πυρήνα του την προστασία του παιδιού και της οικογένειας. Σκοπός μας είναι να συνδράμουμε με τις πολιτικές που θα υιοθετήσουμε, ώστε το παιδί να νιώθει ασφαλές, κοινωνικά ενεργό και προστατευμένο τόσο μέσα στην οικογένεια όσο και μέσα στην κοινωνία. Η αποϊδρυματοποίηση είναι ο πρωταρχικός μας στόχος, καθώς και η ενίσχυση της ευαισθητοποίησης για την έννοια της υιοθεσίας και της αναδοχής ως ιδιαίτερης κοινωνικής πρακτικής στον χώρο της παιδικής προστασίας. Στο πλαίσιο αυτό και με τη βοήθεια της χρηματοδότησης του Ευρωπαϊκού Ταμείου Ανάκαμψης, σχεδιάζουμε έργα που ευελπιστούμε πώς θα οδηγήσουν με ασφάλεια τα παιδιά έξω από τα ιδρύματα, όπως είναι για παράδειγμα οι μονάδες στη στέγη μη αυτόνομης διαβίωσης, υπό προϋποθέσεις, και ταυτόχρονα σκοπεύουμε να βελτιώσουμε όσο το δυνατόν περισσότερο τις παραμέτρους σύνδεσης υποψήφιων παιδιών με υποψήφιους γονείς σε θετές οικογένειες ή αναδόχους. Ήδη, ίσως γνωρίζετε ήδη, το σύστημα Aninet έχει αναβαθμιστεί μέσα στο Σεπτέμβριο και αναμένουμε περισσότερες και πιο στοχευμένες και κατ' επέκταση ελπίζουμε τελικά επιτυχείς συνδέσεις σε συντομότερο διάστημα. Αυτός είναι και ένας στόχος μας. Η αρτιότερη λειτουργία του πληροφοριακού συστήματος, προφανώς με τη σύμπτυξη της μακρόχρονης αναμονής για την υιοθεσία και την αναδοχή, θεωρούμε ότι είναι επιτακτική ανάγκη και θα αξιολογείται συνεχώς από όλες τις πλευρές. Από την πλευρά τη δική μας, από την αρμόδια διεύθυνση, με στόχο τα καλύτερα πρακτικά και επί της ουσίας αποτελέσματα για το παιδί. Σκοπεύουμε επίσης να προχωρήσουμε και σε μια ευρύτερη καμπάνια ευαισθητοποίησης του κοινωνικού θεσμού της αναδοχής και ειδικά του επαγγελματία αναδόχου, και εκεί θέλουμε και τη βοήθειά σας ξανά, για τον οποίο το ευρύ κοινό δεν είναι ακόμη ενημερωμένο και το ακούει ίσως ακόμη και σήμερα με δισταγμό. Όλα αυτά είμαστε εδώ για να τα αξιολογούμε σε τακτά διαστήματα, να συνομιλούμε όλοι μαζί, να βλέπουμε πώς προχωρούν και να παρεμβαίνουμε με τις πολιτικές μας, όπου υπάρχει ανάγκη θεσμικών βελτιώσεων. Είμαι πίσω αρκετά. Πάντοτε σε συνεργασία μαζί σας με τους ανάλογους φορείς και την κοινωνία. Είναι γνωστό ότι τις δεκαετίες του 50, 60 και 70 πολλά παιδιά γεννημένα στην Ελλάδα, περίπου 3 με 4.000, αν δεν κάνω λάθος τον αριθμό, δόθηκαν για υιοθεσία με δικαστικές αποφάσεις ελληνικών δικαστηρίων σε θετούς γονείς, κυρίως στην Αμερική αλλά και στην Ολλανδία. Σήμερα τα θετά αυτά τέκνα, τα οποία στη διάρκεια όλων αυτών των δεκαετιών έχουν ζήσει στο εξωτερικό και έχουν γνώση για την ελληνική καταγωγή τους, έχουν προχωρήσει σε αναζήτηση
των ριζών τους, δηλαδή στον εντοπισμό και στη συγκέντρωση όλων των πληροφοριών και εγγράφων που δύναται να βρεθούν και αφορούν στη βιολογική οικογένειά τους. Κάποιοι από αυτούς είναι πιθανό να έχουν στην κατοχή τους κάποιο δημόσιο ελληνικό έγγραφο σχετικό με τη βιολογική οικογένεια, ενώ κάποιοι άλλοι όχι. Πολύ συχνά οι εν λόγω ενδιαφερόμενοι επιθυμούν να λάβουν γνώση εάν κατέχουν την ελληνική ηθαγένεια ή όχι, ποιες είναι οι αρμόδιες αρχές τις οποίες μπορούν να απευθυνθούν και ποια είναι τα δικαιολογητικά που απαιτείται να προσκομιστούν για τη διαπίστωση ή τη χορήγηση της ελληνικής ηθαγένειας. Εντούτοις, το προϊφιστάμενο πλαίσιο δημιουργούσε αρκετές δυσκολίες στην προσπάθεια των υιοθετημένων αυτών τέκνων, πλέον ενηλίκων, να παραλάβουν από τις αρμόδιες αρχές τις πληροφορίες που αναζητούν. Πάγιο λοιπόν αίτημά τους ήταν η απλοποίηση της διαδικασίας, πρόσβαση των ενδιαφερομένων και των ομίμων εκπροσώπων του σε αρχεία και μητρό κρατικών υποδομών και ιδρυμάτων σχετικά με την αναζήτηση στοιχείων για την τεκμηρίωση της γέννησης και της υιοθεσίας τους. Απαντώντας στις ανάγκες των υιοθετημένων ενηλίκων, η Διεύθυνση Προστασίας Παιδιού της Οικογένειας του τότε Υπουργείου Εργασίας και Κοινωνικών Υποθέσεων και πλέον του Υπουργείου Κοινωνικής Συνοχής και Οικογένειας, του νέου Υπουργείου, προχώρησε σε μια σειρά από ενέργειες οι οποίες αποτελούν και τα αρχικά βήματα προς την επίλυση αυτού του προβλήματος. Ειδικότερα, σε συνεργασία με τον Υπεύθυνο Προστασίας Προσωπικών Δεδομένων του Υπουργείου Εργασίας και Κοινωνικών Υποθέσεων, ετοίμασε και απέστειλε προς όλους τους εμπλεκόμενους φορείς, όπως είναι τα Γενικά Αρχεία του Κράτους, τα Παραρτήματα Προστασίας Παιδιού ή Μητέρα και το Αναρωτήριο Πεντέλης, πρώην ΠΙΚΠΑ του Κέντρου Προνοίας Περιφέρειας Αττικής, τα κατατόπους δημοτικά βρεφοκομεία και αλλού, οδηγίες με τα βήματα της διαδικασίας την οποία πρέπει να ακολουθούν οι ενδιαφερόμενοι. Μέσω των ενεργειών αυτών δόθηκε μια νέα όθηση στην προσπάθεια εξυγίανσης της κατάστασης, προσφέροντας πρακτικές απαντήσεις σε μια σειρά από διαχρονικά κολλήματα που χαρακτήριζαν τις σχετικές διαδικασίες. Μένουν φυσικά ακόμα να γίνουν αρκετά. Το Υπουργείο Κοινωνικής Συνοχής και Οικογένειας θα συνεχίσει να εργάζεται προς την οριστική αντιμετώπιση των διαδικασιών παθογενειών, των διαδικαστικών παθογενειών που επί σειρά ετών ταλαιπωρούν τους ενδιαφερόμενους ενήλικες υιοθετημένους. Σε όλα αυτά, όπως είπα και πριν, θέλουμε υποστηρικτές και αρρωγούς του έργου μας. Σας καλούμε να συνεχίσετε το δικό σας πολύ σημαντικό έργο για να διευρύνουμε τη συνεργασία μας σε όλους τους τομείς. Εύχομαι λοιπόν καλή συνέχεια στις εργασίες στη δεύτερη μέρα του συνεδρίου και δεσμεύομαι τόσο εγώ προσωπικά ως η αρμόδια γραμματέας, αλλά και η Υπουργός Κοινωνικής Συνοχής και Οικογένειας, η κυρία Ζαχαράκη, ότι είμαστε πάντοτε στη διάθεσή σας. Σας ευχαριστώ θερμά.